Μέσα από εκδήλωση του Κυπριακού Ινστιτούτου για τη Θάλασσα και την Ναυτιλία, το κοινό είχε την ευκαιρία να ανακαλύψει εκ νέου τον φάρο Περβολιών στο Κάβο Κίτη. Την εκδήλωση διοργάνωσε το Κυπριακό Ινστιτούτο για τη Θάλασσα και την Ναυτιλία και ήταν υπό την αιγίδα της Κυπριακής Προεδρίας. Εκδήλωση αφιερωμένη στο φάρο Περβολιών πραγματοποίησε το Κυπριακό Ινστιτούτο για τη Θάλασσα και την Ναυτιλία. Το πρόγραμμα περιελάμβανε πολιτιστικό περίπατο στο φάρο Περβολιών κατά μήκος της ακτογραμμής του, καθώς και ξενάγηση στην υπαίθρια έκθεση Lighthouse. Είναι αρκετά σημαντική για μας γιατί σηματοδοτεί την πρώτη δράση που συντελείται σε συνεργασία των φορέων που αποτελούν τη σύμπραξη για την αναδιαμόρφωση του φάρου Περβολιών και τη μετατροπή του σε ένα χώρο επισκέψιμο από το κοινό. Όσοι συμμετείχαν στην εκδήλωση έμαθαν για την περιβαλλοντική και πολιτιστική αξία του ακρωτηρίου Κίτη, ανακάλυψαν πτυχές της ιστορίας του φάρου και ενημερώθηκαν για την μελλοντική του μετατροπή σε κέντρο ενημέρωσης για τη θάλασσα με ερευνητικό, εκπαιδευτικό και πολιτιστικό χαρακτήρα. Η υπαίθρια έκθεση Lighthouse διερευνά τη σημασία του ακρωτηρίου Κίτη ως το πόσιμου ναυσιπλοείας, την ιστορία του φάρου, τις ανθρώπινες ιστορίες που συνδέονται με αυτόν, καθώς και τη μελλοντική μεταμόρφωση του χώρου.